20ο Διεθνές Συνέδριο Φυσικής Αγωγής Αθλητισμού. 20 συναπτά έτη το συνέδριό μας μαζεύει επιστήμονες και ανθρώπους της φυσικής αγωγής από όλο τον κόσμο. Φέτος βεβαίως είναι όλα λίγο πιο φτωχικά θα έλεγα και πιο μικρά σε νούμερο. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι τώρα φέρνουν την πραγματική μας φίλη και από το εξωτερικό αλλά και από την Ελλάδα. Έχουμε επιστήμονες και ανθρώπους από την Αυστραλία, από το Ιράν, από την Νορβηγία, από τον Καναδά, από τη Γερμανία, από την Αγγλία. Γερμανία, νομίζω ότι πραγματικά αντί να έχουμε 200 ξένους έχουμε 50. Παρ' όλα αυτά είναι μεγάλη συμμετοχή τους και για μας μας τιμάει ιδιαίτερα. Πώς ξεκίνησε το συνέδριο, με τις τράπεζες, με τα σεμινάρια, τι πρώτη μέρα? Έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά. Έχουμε 269 ανακοινώσεις, επιστημονικές ανακοινώσεις. Έχουμε 5 σεμινάρια, τα οποία πάνε πάρα πολύ καλά. Πρώτες βοήθειες. Η Ομοσπονδία Πεντοσφαίρισης κάνει το σεμινάριο διαιτησίας εδώ πέρα και τιμά το συνέδριό μας εδώ πέρα. Όποιοι βουλούν θα είναι διαιτητές που θα μπορούν να συνεχίσουν να διαιτητές στην πεντοσφαίριση. Για το τένις, έχουμε για το αερόμπικ, έχουμε στρογγυλές τράπεζες. Επίσης μας τιμάει πάρα πολύ ότι είναι η ιδρυτική συνάντηση, θα γίνει Ακαδημία Προπονητών για όλα τα αθλήματα, όπου ο κύριος Γιαννάκης, ο κύριος Θεοδωρακόπουλος, ο κύριος Κέρης αύριο θα κάνουν αυτό το πράγμα μέσα στο συνέδριό μας και μας τιμά και αυτό την μια παράλληλη δράση. Επίσης ότι θα έχουμε την Κυριακή το πρωί πάνω από 200 παιδιά για ένα αν θέλετε, πρόγραμμα που χρηματοδοτεί ο κυνηγητικός Όμιλος Ροδόπης μέσα από το Υπουργείο Παιδείας και θα έχουμε 200 παιδιά που θα δείξουν πώς η φυσική άσκηση μπορεί να φέρει πιο κοντά την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Άρα λοιπόν είμαστε πολύ χαρούμενοι ότι έχουμε πάρα πολύ κόσμο, έχουμε 150 άτομα οι οποίοι αποφύτησαν το 92 από το Δημοτικό Πανεπιστήμιο Θράκης από το ΤΕΦΑ και θα είναι εδώ μαζί μας. Θα ορκίσουμε τους διδάκτορές μας τα τελευταία χρόνια, άρα λοιπόν είναι μια μεγάλη γιορτή, είναι η κορυφή της πυραμίδας και είμαστε χαρούμενοι έστω και αυτή την πιο δύσκολη οικονομικά χρονιά όπου έχουμε μεγάλη συμμετοχή.